Πατατάκια τσιπίτα. Τα τρώνε και οι πάπιες. Αμάν, αυτές θα μας φάνε. Θα φάνε και εμάς. Εδώ έχουν λιρί. Πάπια με λιρί. Δεν ξέρω τίποτα. Θέλω 1 ευρώ για τα πατατάκια. Ποια θα πληρώσει. Αποφασίστε. Έρχεται και το μεγάλο. Κάτσε μη φας και εμένα. Πώς δεν έχω ζουν. Κοίτα πώς είναι αυτή η πάπια. Τίγκα. Τίγκα. Οπα. Πάρ' το μεγάλο. Α, καλά, είσαι και μπούφος μου φαίνεται. Ψάρωσε. Στο φάγανε τα άλλα. Ψάρωσε. Και κάτι μη σου φάει κανένα χέρι. Αυτό φοβάμαι ρε. Το φοβάμαι. Άμα. Μαλάκα με δάγκωσε. Η κρίση έχει χτυπήσει και τις πάπιες, δεν έχουν να φάνε. Έλα φάτο, άντε. Μέχρι να κατεβάσει το λαιμό από εκεί πάνω, το τρώνε οι άλλοι. Έπρεπε να φέρω κι άλλα, μαλακία. Δεν μπορούμε να κάτσουμε εδώ. Ένα, από δύο αλήθεια.